Έτσι λέει. Ωραία, όμορφα. Πάμε λοιπόν. Νασίν Σύριος. Νασίν είναι το μικρό μου όνομα, καλώς ήρθατε. Το μικρό σου όνομα? Σωτήρης. Κύριος Σωτήρης, καλώς ήρθατε. Λοιπόν, Σύριος είναι το επίθετό μου, έχω αραβική καταγωγή. Τα ελληνικά τα μιλάω αρκετά καλά, νομίζω. Πλάτη κάνω. Ήρθα στην Ελλάδα, μεγάλωσα στην Ελλάδα. Σπούδασα, είναι ευγενικό να σας πω κάποια πράγματα για τον εαυτό μου πριν μιλήσω, να συστηθώ, στοιχεία βιογραφικού. Γεννήθηκα το 1975 στην Αθήνα, είμαι πατέρας 2 ανήλικων τέκνων. Σπούδασα στα ΤΕΙ πληροφορικής στην Θεσσαλονίκη. Με κέρδισε η Θεσσαλονίκη, μου άρεσε πάρα πολύ, οπότε και επετείωξα να πιάσω δουλειά στην Θεσσαλονίκη πολύ νωρίς, γιατί ήθελα να αποδείξω στον πατέρα μου ότι σταμάτα να στέλνεις χρήματα, στέκομαι στα πόδια μου και υπερήφανα το έκανα. Είχα την ευκαιρία να δουλέψω σε πολύ καλές δουλειές στην Θεσσαλονίκη. Πέρασα από μια εταιρεία η οποία πραγματοποιούσε, ένας τρελός επιχειρηματίας, πραγματοποιούσε έρευνα. Έρευνα, όταν ακούτε, πέραν της Αθήνας, είναι πολύ σπάνιο, αν δεν είναι απάτη. Δεν μ' αρέσει να γενικαίω, παρόλα αυτά ισχύει σε γενικές γραμμές. Πέρασα επίσης από το Αμερικάνικο Κολέγιο της Θεσσαλονίκης, όπου μου άρεσαν πάρα πολύ και οι διαδικασίες τους. Έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Τι κάνατε? Εκεί ήμουν υπεύθυνος ανοιχτού εργαστηρίου. Αρχικά ήμουν υπεύθυνος ανοιχτού εργαστηρίου. Είχε πολύ ενδιαφέρον αυτή η πρώτη ενασχόληση στο Αμερικάνικο Κολέγιο, όπου είχα χρεωθεί ένα εργαστήριο με υπολογιστές, το οποίο ήταν ανοιχτό συγκεκριμένες ώρες και ερχόντουσαν οι φοιτητές, οι οποίοι, μιλάω για το κολέγιο, το κομμάτι του κολεγίου, όχι το σχολείο, ερχόντουσαν όλοι οι φοιτητές οι οποίοι δεν είχαν περατώσει τις εργασίες τους εντός του μαθήματος, αλλά και το homework, αυτό που είχαν να κάνουν για το επόμενο μάθημα, ερχόντουσαν, καθόντουσαν στους υπολογιστές και εγώ έπρεπε να γνωρίζω όλο το περιεχόμενο της ύλης του εργαστηριακού και να τους δίνω academic advice. Όχι να τους δίνω τη λύση, τους δίνω academic advice, αυτό αν ήταν πάνω από το κεφάλι τους, ο καθηγητής τους να τους το πει. Επίσης ήμουν υπεύθυνος δικτύων στο Αμερικάνικο Κολέγιο και ανέβηκα σιγά σιγά στην, δεν θα το έλεγα ιεραρχία, θα σου πω στην αναβαθμιστική συνεργασία από εκεί πέρα. Αλλά είναι πολύ ενδιαφέρον να δουλεύεις με διαφορετικές συνθήκες και είναι σαν να δουλεύεις σε μια ξένη χώρα όντας στην Ελλάδα. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Δηλαδή, πολύ μεγάλο σχολείο. Από εκεί και πέρα, με κέρδισε η εκπαίδευση, μου αρέσει πάρα πολύ η εκπαίδευση γιατί και θεωρώ ότι έχω μια κάποια ικανότητα μεταδοτική, άρα μάλλον δεν είμαι καλός επιστήμονας, το οποίο μάλλον είναι αλήθεια. Πωλήσεις. Επέστρεψα στην Αλεξανδρούπολη όπου και μεγάλωσα και διατηρώ αυτή τη στιγμή ένα ασφαλιστικό γραφείο εδώ απέναντι, πάνω από τον Παπαϊωάννου, και τα τελευταία 3 χρόνια ήταν η στροφή σε επιχειρηματικότητα, όντας υπάλληλος, μάζευα πληροφορίες, τι μου άρεσε, τι δεν μου άρεσε στις επιχειρήσεις όπου δούλευα και αυτό προσπαθώ να υλοποιήσω τώρα στη δικιά μου επιχείρηση και νομίζω ότι σε μεγάλο βαθμό το καταφέρνω. Δεν μου αρέσουν οι πωλήσεις, δεν μου αρέσουν καθόλου οι πωλήσεις. Όχι, αλήθεια. Ναι, όχι, ούτε εμένα για αυτό το λέω. Ναι, όχι, λέω την αλήθεια. Αυτό που μου αρέσει είναι ο δύσκολος πελάτης. Τον εύκολο πελάτη όλοι τον έχουν. Ο καθένας μπορεί να τον εξυπηρετήσει. Θεωρώ πολύ μεγάλο κέρδος να μπορέσει να πεις σε έναν δύσκολο πελάτη. Και τι σημαίνει δύσκολος πελάτης. Αυτό μου αρέσει, αυτό με κερδίζει, αυτό με κρατάει στο αντικείμενο. Βέβαια, να μην παραλείψουμε το βιοποριστικό, το οποίο είναι το πιο σημαντικό, κάτι πρέπει να κάνουμε για να ζήσουμε. Δεν έχουμε όλη την πολυτέλεια να επιλέγουμε. Οπότε διαλέγεις τι σου αρέσει. Αυτά σε γενικές γραμμές. Θεωρώ ότι και στο γραφείο που διατηρώ τώρα έχουμε αρκετές έτσι και μια καινοτόμα προσέγγιση σε διαστολή με άλλα γραφεία εδώ στην Αλεξανδρούπολη. Επίσης προσφέρω, αυτό που κάνω στο γραφείο, προσφέρω συμβουλές. Γιατί η δουλειά μου αυτή τη στιγμή είμαι ασφαλιστικός σύμβουλος και δεν είναι ανάγκη κάποιος να είναι πελάτης μου, ούτως ώστε να του προσφέρω υπηρεσίες, αλλά όσο μάλλον δεν πληροφορίες και γνώσεις. Γιατί μέρος της πώλησης, τώρα μιλάω εκτός προγράμματος, αλλά είναι χρήσιμο, είναι και η εκπαίδευση. Αν
δεν γνωρίζει ο άλλος το αντικείμενο που θέλει να πάρει, πρέπει και να το μάθει, αλλά και να... Να τον εκπαιδεύσει. Ναι, θέλω να ψωνίσω, ξέρεις με τι κριτήρια θα αγοράσεις ένα καράβι. Ναι, κατάλαβα. Εγώ δεν έχω ιδέα. Οπότε πρέπει να μάθω τι παίζει με αυτό το αντικείμενο. Τι άλλο, μιλώντας, δεν είμαστε λίγα άτομα και έχετε σχεδόν όλοι χαρτάκια, αν μπορούμε, μιλάμε, λέμε, για εγώ είμαι ο Νασίμ, το μικρό όνομα και μιλάμε. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να με διακόψετε, θέλω την αλληλεπίδραση, είμαστε λίγοι, αυτό μας κάνει πιο ευέλικτους ευθύνητους και αντικαθιστώ τον Λεωνίδα, τον αγαπητό Λεωνίδα. Σας έκανε όμως, σας μίλησε το Πολυβόλο. Ο Λεωνίδας. Αξιαγάπητος και έχουμε συνεργαστεί. Πολύ, πολύ τρέλα. Λοιπόν, εδώ θα μιλήσουμε για τις βασικές αρχές των πωλήσεων. Μ' αρέσει και αυτός ο σαρκασμός. Έχω βάλει και μουστάκι κοκκινό. Γιατί αν δεν ξεκινάμε αυτός ο σαρκασμό δεν είμαστε. Ένα καφέ θα ταιριάζει περισσότερο. Ένα καφέ, ναι. Στην επόμενη θα το χρωματίσω. Καφέ ξανά στο το. Έτσι. Θέλετε λίγο ψιάσει το κόκκινο, αυτό το λέω. Έτσι. Πάμε λοιπόν. Για να δούμε. Δεν είμαστε μέσα στο γραφείο. Έχουμε και έναν επισκέπτη, τον κύριο Δημήτρη. Δεν έχει χαρτάκι, οπότε είπα να τον συστήσω. Αλλά ο καθένας είναι ευπρόσδεκτος. Εδώ είμαστε μέσα στο γραφείο. Για να δούμε λιγάκι. Θα μιλήσουμε για πώληση. Πολιτική. Πώληση. Πώληση. Η προφορά είναι πώληση στα ελληνικά. Σωστά. Για πωλήσεις. Αλλά μου αρέσει το λογοπαίγνιο, κρατάω το κοινό μου σε γρήγορση, οπότε θα μπορούσε να είναι και πώληση. Γι' αυτό έχει και ένα ερωτηματικό μπροστά. Λοιπόν, πώς θα... Κουβαντούλα, λίγοι είμαστε. Πώς θα ορίζατε εσείς την πώληση? Ξέρω ότι και λίγο νωρίτερα κάνατε κάτι σχετικό, το οποίο μπορεί να λειτουργήσει και πολύ καλά έτσι σαν εισαγωγικό. Πώς θα ορίζατε εσείς την πώληση? Σε ρωτάει ο άλλος, τι είναι πώληση? Είναι καλό να ξεκινάμε έτσι από μια καλή βάση και να περπατάμε πάνω σε αυτή τη βάση. Συμφωνείτε ή διαφωνείτε? Τι είναι πώληση? Τι σημαίνει πουλάω? Προσπάθεια ικανοποίησης της ανάγκης κάποιου. Πανέμορφο, πανέμορφο. Δηλαδή, εγώ από τη μεριά μου, σαν πολιτής, μου έρχεσαι, έχει μια ανάγκη, γνωρίζω ότι έχει μια ανάγκη και προσπαθώ να σου την καλύψω. Ωραία. Αυτό το κάνω δωρεάν? Τις περισσότερες φορές όχι. Όχι. Πανέμορφα. Οπότε υπάρχει μια συναλλαγή. Σωστά? Ωραία, πανέμορφα. Αυτό είναι. Επικοινωνία, επικοινωνούμε. Σου επικοινωνώ, διψάω. Θέλω ένα ποτήρι νερό. Μπορείς να μου δώσεις ένα ποτήρι νερό? Θα μπορούσε να είναι είτε με χρήματα, είτε να είναι δωρεάν. Σωστά? Πάρα πολύ ωραία. Επικοινωνιακή συναλλαγή. Αυτό εδώ, η επικοινωνιακή συναλλαγή, έχει να κάνει, είπαμε, ανάγκη. Η ανάγκη αυτή μπορεί να είναι νερό, μπορεί να είναι και τι άλλο. Μπορεί να είναι δηλαδή υλικό, αλλά μπορεί να είναι και άειλο. Συμφωνείτε? Δεν ψωνίζουμε πάντα προϊόντα. Γεια σου, φέρε μου μία βιβλιοθήκη. Παράδειγμα αείλου. Ορίστε. Όταν παρέχει το μικρό σου. Ντίνα. Ντίνα. Πολύ καλλιγραφικά το έχει γράψει Ντίνα. Ναι, δεν είναι. Πανέμορφα. Κανένα πρόβλημα. Για πες. Σκέφτομαι ότι μπορεί να είναι κάποιο υλικό και όταν μιλάμε για έργο συναισθηματικό επίπεδο, μπορεί με έναν τρόπο να αγοράζει την ικανοποίηση, την αυτοπεποίθηση, την αυτοεκτίμηση. Σκέφτηκα ψυχολόγος, αλλά μετά σκέφτηκα ότι αυτό που είπαμε χθες. Είσαι ψυχολόγος? Είμαι κοινωνική λειτουργός. Κοινωνική λειτουργός. Δουλεύω όμως πάνω στην ψυχική υγεία. Οπότε σκέφτομαι ότι κάποιες φορές, όταν μιλάμε για κάτι άλλο και υπηρεσίες, μπορούμε να αγοράσουμε και αυτοεκτίμηση, αυτοπεποίθηση. Μπράβο, ναι. Μ' αρέσει. Επηρεάστηκες βέβαια πολύ από αυτό που έγραψα και εγώ, το συναισθηματικό επίπεδο. Αυτό είναι το από του, το ότι όταν θα βρεθείς από τη μεριά της πώλησης να το παρουσιάσεις, υποχρεωτικά, επειδή είναι άειλο, θα πρέπει να επικοινωνήσεις πολλά πράγματα σε συναισθηματικό επίπεδο. Γι' αυτό έγραψα το συναισθηματικό επίπεδο εκεί. Σωστά. Άρα το άειλο, κρατάω τη λέξη που μου είπες, υπηρεσίες. Μου άρεσε.
Στο άλλο μιλάμε για υπηρεσίες. Είναι ξεκάθαρο, έτσι δεν είναι? Ωραία. Εδώ έχω γράψει και μια λέξη με την οποία λίγοι ασχολούνται. Εμπειρία πώλησης. Αυτό πολύ λίγοι άνθρωποι του δίνουν σημασία. Τι σημαίνει εμπειρία πώλησης για εσάς? Πώλησης ή αγοράς? Δέχομαι και το αγοράς μαζί με την πώληση. Ναι, εμπειρία αγοράς. Γιατί όταν λέμε εμπειρία πώλησης εννοούμε τον πολιτή, την εμπειρία του πολιτή. Όταν λέμε αγοράς εννοούμε τον αυτό. Πάρα πολύ ωραία, μου αρέσει ο διαχωρισμός. Συνήθως, ποιος φροντίζει για αυτή την εμπειρία? Η επιχείρηση. Η επιχείρηση. Γι' αυτό μπήκε εμπειρία πώλησης. Δηλαδή, εγώ είμαι επιχειρηματίας και είμαστε όλοι συνεργάτες στο ίδιο μαγαζί και λέμε τι εμπειρία πώλησης θα προσφέρουμε στον άνθρωπο που θα ανοίξουμε το μαγαζί μας σε μισή ώρα να μπει μέσα, να ψωνίσει από εδώ. Τι θα του προσφέρουμε? Η εμπειρία πώλησης. Ικανοποίηση. Μπράβο. Πρόσεξε με. Μπαίνω εγώ μέσα. Είμαι ο πελάτης. Αυτό είναι το μαγαζί μας. Ωραία. Πρώτα μυρίζω. Ξέρετε πόσο σημαντικό ρόλο παίζει στην αγορά και στην πώληση η όσφρηση. Σας το έχει πει ποτέ κανένας αυτό? Πρέπει να μυρίζει όμορφα. Πρέπει να μυρίζει όμορφα ο χώρος. Ποιος ασχολείται με αυτό? Ποιος ασχολείται με αυτό? Θέλω απάντηση. Λίγοι. Αυτοί οι λίγοι, μήπως, άντε να βοηθήσω, μήπως είναι αλυσίδες, δομές συγκροτημένες, όπου τους έρχεται κατεβατό και το πώς θα μιλάνε και το πώς θα ντύνονται και αν θα έχουν ταμπελάκια. Συμφωνείτε? Όχι. Εγώ έχω νιώσει αυτή την εμπειρία πιο πολύ σε μικρότερους χώρους. Έχεις έρθει στο γραφείο μου? Όχι. Νομίζω ότι σε γραφεία ή σε ιατρία, όταν μπαίνουμε σε τέτοιους χώρους, νομίζω έχουν λίγο έτσι. Ναι, αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να κάνουν με το αντικείμενο, συμφωνώ. Του δίνουν και λόγω αντικειμένου βαρύτητα. Παρ' όλα αυτά, μπορεί να πας σε μεγάλες δομές, αλυσίδες, τερκενλής, καλά, αυτό το βάζει και στον ανεμιστήρα και το... Αυτό είναι φοβερό. Αυτό είναι φοβερό. Δεν χρειάζεται καν να μπεις μέσα. Όλοι μας. Το είπε ο Δημήτρης τώρα και ξαφνικά ξύπνησαν οι μνήμες από τους υποδοχείς ότι ναι, αυτό μυρίζει πανέμορφα και με τραβάει, μαγνήτης. Λοιπόν, η εμπειρία πώλησης είναι εξαιρετικά σημαντική. Έχει να κάνει, εγώ μπήκα μέσα, μύρισα. Εμπειρία πώλησης σημαίνει και κάτι χοντροκομμένο και πολύ σοβαρό. Το να μιλήσω σήμερα με την Τίνα, να μου πει δύο πράγματα, να πάω σπίτι μου, να ξαναγυρίσω, να μιλήσω με σένα και να ακούσω τα ίδια πράγματα. Και η ομοιομορφία, θα το δούμε και παρακάτω. Γιατί αν εγώ ακούσω κάτι διαφορετικό από συνάδελφο, ξαφνικά η εμπειρία πώλησής μου, ναι, μπήκα σε ένα μέρος το οποίο μύριζε πανέμορφα, ήταν πάρα πολύ ωραία διακοσμένο, δεν έχει τίποτα πράσινο εδώ μέσα, εκτός από την αφίσα. Γιατί η αφίσα έχει πράσινο? Γιατί αυτό το έχουν σκεφτεί. Δεν είναι και το χρώμα της ελπίδας. Ναι, ακριβώς. Μπράβο. Ταιριάζει λίγο με τα μονοπάτια. Σκεφτείτε όμως ότι αυτός εδώ ο χώρος δεν έχει τίποτα πράσινο. Η εμπειρία πώλησης εδώ είναι απαράδεκτη. Εγώ αυτή τη στιγμή τι κάνω? Σας πουλάω κάτι, είμαι προς κοινό. Και επί τη ευκαιρία γνωρίζετε ότι παίρνω μερικά εκατομμύρια για να σας μιλάω. Έτσι δεν είναι? Το γνωρίζετε όλοι. Πόσα? 0. Όχι. Είμαστε σε φάση εθελοντική. Απλά θεωρώ έντιμο το να το γνωρίζει το κοινό. Το θεωρώ γιατί μπαίνει σε ένα πανεπιστήμιο, ξέρεις ότι ο καθηγητής πληρώνεται. Ωραία. Είναι σημαντικό το θεωρώ τίμιο σε επίπεδο συναλλαγής. Γιατί και εμείς έχουμε μια συναλλαγή και μια εμπειρία πώλησης. Εγώ προσπαθώ να πουλήσω κάποια πράγματα τα οποία είτε είναι σωστά είτε είναι λάθος, τα έχω εγώ στο μυαλό μου. Κάνουμε μια συναλλαγή. Λοιπόν, εδώ τώρα, θα αρέσει αυτό πολύ στην Τίνα, έχω ένα προαίσθημα. Οι άνθρωποι αγοράζουν υπάρχουν πάρα πολλές θεωρίες. Η αγαπημένη δική μου λέει το εξής, ότι οι άνθρωποι αγοράζουν με βάση 3 ισχυρά ψυχολογικά κίνητρα. Και μου αρέσει πάρα πολύ το κομμάτι της ψυχολογίας και εδώ έχει πολύ ψωμί. Και μπορεί να εμπαθύνουμε, έχω και μια καρτέλα για οποία μπορούμε να μιλάμε μέρες. Λοιπόν, για να πω το πρώτο. Από φόβο. Με σκοπό το κέρδος και από αγάπη. Ο
εντάξετε τουλάχιστον σε ένα. Μπορεί να υπάρχει και συνδυασμός. Μπορεί το 90% να είναι από αγάπη και το 10% να είναι από φόβο. Και να γίνουν όλοι οι δυνατοί συνδυασμοί. Το θέμα είναι όμως να το γνωρίζεις αυτό. Συμφωνείτε ότι εάν πάω να ψωνίσω έναν καφέ, ο καφές πού ανήκει? Ζόρι. Κοίτα να δεις, κάθε μέρα αγοράζουμε καφέ. Φόβο, κέρδος, αγάπη. Είναι γενική η τίτλη εδώ πάνω. Δεν αγαπάω τον καφέ, ούτε τον έχω ανάγκη. Άντε, μπορεί να τον έχω ανάγκη. Πες το. Φόβο κέρδος θα λέω. Φόβο κέρδος. Ζόρι το παράσιμο καφές. Μα ζόρισε. Μπορεί κάτι να ανοίξει στην καθημερινότητα. Ωραία, μήπως μιλάει για τι είδους αγορές. Πώς να μιλήσουμε για υπηρεσίες. Είναι πολύ ζώρικο. Ζώρικος κλάδος. Υπηρεσίες. Ας μιλήσουμε για γιατρούς. Γιατρός. Χρειάζομαι ένα γιατρό. Φόβος. Φόβος όταν πηγαίνουμε τον εαυτό μας. Αν πηγαίνεις στα παιδιά σου, μπορεί να είναι φόβος και αγάπη. Ωραία. Και εκεί αρχίζει και παίζει ποσοστιαία. Πες το. Και κέρδος μπορεί να είναι. Γιατί λες, άμα δεν πάω τώρα και μετά είναι χειρότερο, μετά θα πληρώνω περισσότερο. Μετά δεν μπορώ να δουλέψω. Μπράβο. Μπορεί και το παιδί σου να εργάζεται στην οικογενειακή επιχείρηση. Άρα βλέπουμε ότι μπορεί να λειτουργεί ποσοστιαία αυτό. Αλλά είναι σημαντικό να το συγκεκριμενοποιήσουμε και να το γνωρίζουμε. Γιατί πες ότι εσύ αύριο πηγαίνεις και κάνεις μια δική σου επιχείρηση. Πρέπει πριν την ανοίξεις να κάνεις μια σοβαρή προετοιμασία. Γιατί λίγο αργότερα θα δούμε ότι πρέπει να κάνεις populate το πελατολόγιο σου. Οπότε πρέπει να ξεκινήσεις. Πολύ λίγος κόσμος, περισσότεροι πηγαίνουν να ανοίγουν μια επιχείρηση και δεν έχουν κάτι να δουν καλά-καλά σε ποιους απευθύνονται. Κάτι θέλεις να πεις? Ναι, άμα τελειώσετε. Εγώ θέλω να ρωτήσω αν υπάρχουν κάποια δεδομένα για την ποσόστοση αυτών των τριών κινήτρων. Δεν υπάρχουν, γιατί υπάρχουν μόνο ανακατηγορίες αντικειμένων. Για παράδειγμα, δεν μπορείς η αγορά ενός αυτοκινήτου, για παράδειγμα, και μάλιστα αυτό έχει να κάνει, φανταστική ερώτηση, τώρα αγγίζει πολύ ευαίσθητους τομείς. Εξαρτάται από το πόσο φτασμένη είναι η κοινωνία. Δηλαδή, θα το δούμε λίγο παρακάτω στην πυραμίδα αναγκών του Μάσλο. Θα το δούμε όμως αυτό. Και είναι από τα αγαπημένα μου. Και αυτό. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχω μια κατεύθυνση ανθρωποκεντρική, όπου είναι εξαιρετικά σημαντικό όταν πας να κάνεις την πώληση να μιλάς πρώτα στον άνθρωπο. Θα το δούμε. Λοιπόν, εδώ έχω κάποια σχόλια. Από φόβο έχω ένα σχόλιο. Ποιοι είναι οι κίνδυνοι από μια λάθος επιλογή. Παραδείγματος χάρη, τι δουλειά είπαμε ότι κάνω εγώ? Είμαι ασφαλιστικός σύμβουλος. Ωραία. Οπότε, αν σου μιλήσω για ένα συμβόλαιο ζωής, υγείας, είναι γιατί φοβάσαι μην πάθεις κάτι και το τι θα αφήσεις πίσω. Ή αν θα έχω την σχετική υποστήριξη, ώστε να αναταχθώ και να έρθω να προσφέρω τις υπηρεσίες. Έτσι δεν είναι? Εάν αυτό το συμβόλαιο υγείας αφορούσε εμένα που πριν από 15 χρόνια δεν είχα παιδιά κτλ., θα μπορούσε να έχει να κάνει με σκοπό το κέρδος. Μα εγώ τώρα είμαι στη σούπερ παραγωγική ηλικία και θέλω να κάνω πράγματα. Και από αγάπη έκανα ένα οικογενειακό συμβόλαιο. Και μπορούν όλα αυτά να δουλέψουν συνδυαστικά. Εντάξει, και έχει να κάνει και με την κοινωνία. Πάμε παρακάτω. Κάνω μια αναφορά στην παρακινητική ψυχολογία. Έχουν γραφτεί άπειρα βιβλία για το πώς μπορώ εγώ να σας πείσω να κάνετε κάποια πράγματα. Έχετε το στο μυαλό σας. Δεν είναι τα πράγματα όπως τα έχουμε παρκάρει κάπου. Να είμαστε λίγο ευέλικτοι και να δεχόμαστε και κάποιοι άνθρωποι ανακάλυψαν κάποια πράγματα. Μπορούμε να τα κάνουμε και να τα εφαρμόσουμε στη δική μας επιχείρηση. Λοιπόν, αυτό είναι το παρουσιολόγιο που δεν είναι δικό σας. Γιατί το έχω βάλει εδώ? Γιατί πριν έρθω να μιλήσω σε ένα κλειστό κύκλο ανθρώπων, τους ψάχνω. Δηλαδή, εγώ σήμερα ήξερα ότι θα έρθω να μιλήσω σε εσάς. Πήρα, φωτογράφησα και το δικό σας, απλά δεν πρόλαβα να το ανεβάσω εδώ, αυτή είναι η χθεσινή μου.
θέλω να ξέρω σε ποιους απευθύνομαι. Στα ονόματά μας. Ναι. Τα μονοπόλια σας, να ξέρω σε ποιους θα μιλήσω. Γιατί μπορεί να έχω πάρα πολλούς λόγους. Μπορείτε να σκεφτείτε εσείς. Εγώ αυτή τη στιγμή ήρθα εδώ και προσπαθώ να σας πουλήσω γνώση, να το πω έτσι χοντροκομμένα. Δεν είναι σημαντικό να ξέρω τι περίπου ηλικία έχετε, τι ψηφιακά ίχνη αφήνετε. Facebook, από το πιο χρηστό. Facebook, Google. Ή να γκουγκλάρεις, ναι, το όνομα κάποιου, ακόμα και όταν έχουμε ομιλητές. Δηλαδή, σκέφτομαι ότι και Ναι. όταν πρόκειται κάποιον να Ναι. συναντήσω και να μου Μπράβο. μιλήσει, μπορεί πολύ εύκολα. Εσύ δεν είχες πολυτέλεια γιατί σε μένα είχε Λεωνίδας και Λετόπουλος. Άρα αν δεν σου έλεγα. Η αλήθεια είναι όμως σας ξέρω από την πόλη και από τη δράση, οπότε ήξερα λιγάκι. Σήμερα μας ψάξατε. Βεβαίως. Wow, εντυπωσιάστηκα. Έτσι πρέπει. Έρχομαι, έχω ένα ραντεβού. Ραντεβού είχα μαζί σας. Με έναν κλειστό σετ ανθρώπων. Εννοείται ότι θα σας ψάξω. Νομίζω Θεωρώ- ότι το κάνει πάρα πολλοί κόσμος. Αυτό είναι η πρώτη φορά που κάποιος το λέει με τόσο μεγάλη Εγώ λέω ότι είναι επιβεβλημένο. Εσείς πρόκειται να πουλήσετε. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για πώληση. Είναι να έχεις ραντεβού με τον Ιορδάνη Παπαϊορδάνογλου. Είναι λάθος, σφάλμα, να μην εκμεταλλευτείς τα εργαλεία που σου δίνονται. Ο Πίτερ Οικονομίδης, τον γνωρίζετε? Νομίζω τον ακούσαμε σε αυτές τις μέρες του για... ή όχι. Ναι, ο κύριος που μας είπε, που είπε την... Στο TEDx ήταν Ναι. μια εξέχουσα μορφή, πολύ ιδιαίτερη περίπτωση ανθρώπου. Ωραία. Είχε ραντεβού με τον Steve Jobs για να προσληφθεί στην Apple και τι έκανε. Πήγε με τα σταράκια του και με το τζιν του, γιατί ήξερε ότι θα πάει στον Steve Jobs και σε εποχές όπου δεν ήταν τόσο γνωστός ο Steve Jobs. Σε εκείνες τις εποχές τον έψαξε μελλοντικά. Έχει δηλαδή παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Οπότε, ναι, δεν θέλουμε να πουλήσουμε αυτό το ρημάδι ποτήρι νερό ή τον καφέ, αλλά σε ποιον θα το δώσεις, πώς θα το δώσεις. Θα διαφοροποιήσεις και το περιτύλιγμα και το περιεχόμενο. Σήμερα, άμα καθίσετε και ψάξετε, ο τίτλος της σημερινής ομιλίας είναι «Βασικές αρχές πωλήσεων». Θα βρείτε απίστευτο υλικό στο διαδίκτυο. Πείτε ότι εγώ είμαι τεμπέλης και αντιγράφω μια πολύ ωραία παρουσίαση, αυτή που θεωρώ εγώ ωραία ή δεν έκαζα καν να σκεφτώ αν είναι ωραία ή όχι, και κάνω αντιγραφή, copy-paste, τι πιο απλό και σας την παρουσιάζω. Μπορεί και να είναι, δεν ξέρω. Εσείς θα το κάνετε. Το θέμα είναι να το πάρεις να το τροποποιήσεις, ακόμη και αν το κλέψεις, να το τροποποιήσεις πάνω στις ανάγκες. Εγώ προσπαθώ να κάνω όσο πιο ρεαλιστική και πραγματώσιμη σε πρώτα βήματα. Προσπαθώ να δώσω ερεθίσματα. Λοιπόν, εδώ ο φίλος μας γράφει ότι σε όλη μας τη ζωή κάτι πουλάμε. Οπότε για να επιστρέψω την ερώτηση, μιας και το ξέρασα στο τώρα κακός, έχει ασχοληθεί κάποιος από εσάς με την πώληση? Δημήτρης. Κύριος Σωτήρης. Ναι. Ωραία, σε ποιον τομέα? Κύριος Σωτήρης. Σε χρηματιστηριακά. Υπηρεσία. Υπηρεσία, χρηματιστηριακή. Άειλο. Δύσκολο. Θα το δούμε και παρακάτω. Πολύ δύσκολο. Εσείς, κύριε Δημήτρη. Εγώ, κύριε Δημήτρη, μπορείτε να Δημήτρη! Δημήτρη μου! Εγώ δεν έκανα καθαρή πώληση. Ήμουν στο WWF και έπειτα κόσμο στον δρόμο να γραφτεί συνδρομητής για να ενισχύσει οικονομικά το WWF. Και έκανα πόρτα-πόρτα έρευνα με την Barry Focus και πουλούσα το να συμμετάσχω στην έρευνα, ας πούμε. Ή ξέρω εγώ τέτοια πράγματα. Από τις πιο δύσκολες περιπτώσεις πωλήσεων. Ναι, τρως πολλές πόρτες. Μεταφορές. Ταχυμεταφορές, ναι. Υπεύθυνο και δύσκολο. Ωραία. Εδώ λέει ότι σε όλη μας ζωή κάτι πουλάμε. Πείτε μας κάποια παραδείγματα, εάν το ενστερνίζεστε. Άντε, εκτός από την από εδώ ομάδα, να μιλήσουν και οι υπόλοιποι. Τι άλλο έχετε πουλήσει? Σε όλη μας ζωή πουλάμε. Πες τον, τι είναι? Τον ίδιο μας τον εαυτό κάποιος. Ωραία, παράδειγμα. Πώς τον πλασάρουμε, έτσι πώς κάνουμε προβολή, τέλος πάντων. Πάρα πολύ ωραία. Πες μου ένα activity, πού πλασάρεσαι? Ακόμα και σε μια συνέντευξη, όταν πάμε για δουλειά, εκείνη την ώρα προσπαθούμε να πουλήσουμε όλες τις δεξιότητες που έχουμε. Φλερτ. Όταν φλερτάρεις, δεν
πουλάς τον εαυτό σου. Διαφημίσεις να τον κλείσουμε. Βλέπουμε απλά ποιος είναι. Και αυτός κάνει πωλήσεις που με πήρε. Αλλά δεν τις κάνει καλά. Έχει πράγμα με το τηλεφωνικό του κέντρο. Με το που σηκώνει στη γραμμή, πέφτει η γραμμή από αυτόν. Οπότε, ναι, δευτερόλεπτα. Επαναλαμβάνετε λιγάκι, γιατί δεν σας άκουσα. Βεβαίως. Ονομάζομαι Πετρέλη Καραγιά και καλώ από το 13888 της Κοσμοτέ. Μάλιστα. Να κάνω μια ερώτηση. Την τελευταία εβδομάδα έχω δεχτεί 8 κλήσεις από εσάς και μου κλείνετε το τηλέφωνο. Είμαι άσχημα προκατηλημένος. Προφανώς θα είχαμε κάποιο τεχνικό πρόβλημα. Αποκλείεται να πω για να σας καλούμε, θέλουμε να επικοινωνήσουμε μαζί σας. Δεν σας καλούμε για να το κλείσουμε. Μιλάω για την εμπειρία πώλησης, γι' αυτό με έχετε προκαταβάλει. Έχετε προκύψει κάποιο τεχνικό πρόβλημα. Να κάνω μία ερώτηση, σας παρακαλώ. Ό,τι θέλετε. Βεβαίως. Από πού βρήκατε το κινητό μου τηλέφωνο? Έχετε επιλεγεί από την Κοσμοτέ για να σας στείλουμε ένα νούμερο WhatsApp εντελώς δωρεάν. Δεν μου απαντάτε. Ναι. Θα ήθελα... Ναι. Το σύστημα μου έβγαλε το τηλέφωνο σας. Οι γραμμές καλούνται μέσω συστήματος, μέσω κομπιούτερ. Θα ήθελα μια υπεύθυνη απάντηση και μετά θα μπορούσα να συναλλαγώ μαζί σας. Ευχαριστώ πολύ. Δεν μπορώ να το γνωρίσω που βρέθηκε το τηλέφωνο σας. Κάντε το σαν έτοιμα και ξανακαλέστε με. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα. Το 90% αυτών εδώ των κλήσεων έχουν βρει με παράνομο τρόπο το τηλέφωνο σου. Παρατηρήσατε από πού? Εγώ επέμεινα. Πού βρήκες το τηλέφωνό μου? Δεν ήταν καθόλου καλά δασκαλεμένη. Μίλησε για την εμπειρία πώλησης ότι με παίρνεις, είμαι δυσαρεστημένος, με ενοχλείς. Δεν, παρόλο το ότι φάνηκε πολύ, είχε πάρα πολύ ωραία χρειά, το πούμε και παρακάτω, αλλά δεν έσκυψε καθόλου να με ακούσει. Έλεγε το δικό της, έπαιζε τη δικιά της κασέτα. Συμφωνείτε? Εάν νοιάζεσαι τόσο πολύ για μένα, γιατί δεν με ακούς? Αυτό που σε ρωτάω. Και κρατήστε το παράνομο, πώς έφτασε το νούμερο εκεί. Το νοσί στο Μητρό 11, να ξέρεις. Στο? Μητρό 11. Μητρό 11, τι σημαίνει αυτό? Δεν μπορεί να σε κάνει. Ναι, αλλά δεν μπορεί κάποιος να σου κάνει έτσι, μπορεί. Μπορεί, βεβαίως μπορεί. Δηλαδή και το δικαστήριο θα... Μπορείς και να ζητήσεις αυτό, μπορείς και να του ζητήσεις να διαγραφούν τα προσωπικά σου δεδομένα. Είναι το Δηλαδή, Μητρό 11 που λέγαμε. εφόσον υπάρχει σαν οντότητα φακελωμένη, μπορείς να απαιτήσεις να διαγραφείς. Οπότε δεν έχουν κανένα δικαίωμα να σε ξανακαλέσουν. Επίσης είναι νομικά υποχρεωμένοι να σου απαντήσουν από πού βρήκανε το τηλέφωνό σου. Κάτι που δεν το γνωρίζει ο κόσμος. Έχω ασχοληθεί και με τις τηλεπικοινωνίες. Λοιπόν, επιστρέφουμε στο κομμάτι μας. Στο πώς πουλάμε τον εαυτό μας. Φλερ. Στο φλερ δεν βάζουμε τα δυνατά μας, δεν ντυνόμαστε όμορφα, δεν βάζουμε ωραία ρούχα, το άρωμά μας. Φαντάζεστε με τον ίδιο ζήλο να δουλεύαμε? Δεν δουλεύουμε με τον ίδιο ζήλο. Συμφωνείτε? Άντε μια-δυο φορές μπορεί να ακούσεις ότι αυτός είναι ερωτευμένος με τη δουλειά του και την κάνει παθιασμένα, αλλά τον δείχνουμε. Είναι ένας. Δύο. Ωραία. Οπότε ήδη ξέρουμε να πουλάμε. Είτε με επιτυχία, είτε με λιγότερο επιτυχία. Οπότε δεν είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Τι κάνεις σε αυτή την περίπτωση και τι κάνεις στην άλλη? Πόσο κοστίζει η καρέκλα που κάθεσαι? Πόσο κοστίζει η καρέκλα που κάθεσαι? Τι σημαίνει αυτό? Τι θα πει αυτό? Μπορείς να μου πεις εσύ πόσο κοστίζει η καρέκλα που κάθεσαι? Όχι, δεν μπορώ, δεν έχω. Μπορείς να κάνεις μία εκτίμηση? 15 ευρώ. Πάρα πολύ ωραία. Έδωσε ένα νούμερο. Δεν ξέρω αν είναι πραγματικό ή λάθος. Ο προβληματισμός όμως έγινε στο εξής. Δεν δικαιούται κάποιος ο οποίος πουλάει να μην έχει επαφή με τον περιβάλλοντα χώρο. Εσύ πουλάς το ποτήρι νερό και κοστίζει τόσο. Είναι η υποχρέωσή μας να έχουμε άποψη σχεδόν για τα πάντα. Σας λέω τώρα κάτι με την άσχημη και με την τραβηγμένη μορφή. Δεν μπορεί εσύ να πουλάς νερό και να μην ξέρεις πόσο κοστίζει το ποτήρι ή σε τι κόσμο ζούμε.
Ή το αν πληρώνω έμφυα. Μα μου το πληρώνει ο μπαμπάς μου. Όχι, πρέπει να ξέρεις. Ασχολείσαι με τις πωλήσεις, με συναλλαγές. Εγώ στοχεύω σαν επιχειρηματίας, το target group μου είναι πρωτίστως οι πολιτές. Ξέρετε γιατί? Γιατί αν εγώ πίσω να αγοράσει κάποιος πολιτής το προϊόν μου, θεωρώ ότι αυτό θα δημιουργήσει πολλαπλασιαστική δύναμη και ενέργεια επιρροής προς τρίτους. Γιατί κάποιος ο οποίος ασχολείται με την πώληση είναι ο επιστήμονας της συναλλαγής. Εγώ τον εμπιστεύομαι αυτόν, γιατί κάθε μέρα ψάχνει νούμερα, παλεύει να πείσει τον άλλον ότι αυτό έχει αξία. Συμφωνείτε? Λίγο. Όχι πολύ. Μπορεί. Λοιπόν, οπότε με αυτό το παράδειγμα, ναι, πρέπει να έχω άποψη. Το πόσο κοστίζει η ζωή μας. Εφόσον είμαστε μέρος της δουλειάς μας, είναι το να πουλάμε, αυτό είναι ποσόστοση το πόσο κοστίζει συνολικά η ζωή μας. Άρα πρέπει να έχω εικόνα. Κάποιος πριν από πολλά χρόνια μου είπε ότι πρέπει να έχεις έτοιμη απάντηση για το πόσο κοστίζει το οτιδήποτε. Έστω κατά προσέγγιση, εφόσον πουλάς. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Συνεργάτες και ομοιομορφία στο λάθος. Λίγο νωρίτερα είπαμε το παράδειγμα ότι μπαίνει κάποιος σε ένα μαγαζί και λαμβάνει 3 εκ διαμέτρου διαφορετικές απαντήσεις. Αυτό είναι απαράδεκτο. Πρέπει να υπάρχει, ακόμη κι αν η απάντηση δεν είναι σωστή, να λέμε όλοι το ίδιο λάθος. Και πάνω εδώ, λέξη κλειδί είναι το λεκτικό. Λίγο νωρίτερα πήραμε για παράδειγμα τους οργανισμούς και τις αλυσίδες. Έχετε παρατηρήσει ότι έχουν υιοθετήσει ενιαίο λεξιλόγιο. Γιατί? Έχει συνεργάτηση μια επιχείρηση. Παράδειγμα, πηγαίνεις στο public, πηγαίνεις στο γερμανό, πηγαίνεις στα goodies. Δεν χρησιμοποιούν ακριβώς τις ίδιες φράσεις και λέξεις. Ναι. Σε ένα... υπάρχει μια ομοιομορφία. Είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα, νομίζω. Ναι, ναι. Έχουν και τον ίδιο τόνο ασφαλής. Πατάτες αναψυκτικό. Ναι. Της ίδιας επιχείρησης εννοώ. Ναι. Εντάξει, οκ. Πατάτες αναψυκτικό. Το μόνο που τους διαφοροποιεί είναι το ταμπελάκι και το χαμόγελο στο πρόσωπο αυτού που μας εξυπηρετεί. Συμφωνείτε? Για ποιο λόγο το κάνουν αυτό μεγάλες επιχείρησεις? Για να είναι ξεκάθαρο το μήνυμα. Ναι, γιατί για να είναι σίγουροι, για να είναι ξεκάθαρο το μήνυμα, το σίγουρο μου άρεσε. Να το φέρω λίγο στον δικό μου κλάδο. Φαντάσου, τώρα το τραβάω τα μαλλιά, δεν πειράζει. Φαντάσου να έρχεσαι εσύ να ζητάς χρήματα για κάποιο συμβόλαιο και ένας υπάλληλος να γυρνάει και να σου λέει ναι, θα πάρετε τα λεφτά, κύριε Μακίδη. Έχεις κάποια συγκεκριμένη αποκομωτινή? Ναι, αποκομωτινή. Σοβαρά μιλάω. Θα μιλήσουμε στο διάλειμμα. Okay. Συνονόματο. Ναι, και ένα συνονόματο. Τον αγαπάω. Συνονόματος. Πολλοί μου μιλάνε για τα συνονόματα μου και γνώρισα πρόσφατα. Και έχω χρόνια να τον δω. Διαφημίσεις τέλος. Λοιπόν, ο ένας θα σου λέει ότι ναι, θα πάρετε τα χρήματα, ο άλλος θα σου λέει όχι, και ο άλλος θα σου λέει μάλλον. Για ένα συμβόλαιο ζωής, ας πούμε, πες 200.000 ευρώ. Είμαστε σοβαροί. Αυτό τι σχέση έχει, δηλαδή, αν εγώ πω ένα. Τώρα έμπλεξα δύο πράγματα. Πρώτον, ομοιομορφία στο service, να μιλάμε με τον ίδιο τρόπο, και το άλλο έχει να κάνει με τη γνώση του αντικειμένου και τον ερασιτεχνισμό. Έχεις δίκιο, έβαλα δύο πράγματα. Ο λόγος, και το έφερα στο δικό μου αντικείμενο για να σου πω το εξής, ότι ο λόγος που χρησιμοποιούμε συγκεκριμένες λέξεις, παραδείγματος χάρη η ασφάλειά σας έχει επέτειο 28 Οκτωβρίου, ότι χρησιμοποιούμε τη λέξη επέτειο ή άλλες λέξεις, είναι για να ακριβολογούμε και να αποδίδουμε το σωστό υπεύθυνο μήνυμα. Δηλαδή, αν προσπαθήσεις να το πεις το ίδιο μήνυμα με άλλα λόγια, θα δυσκολευτείς πάρα πολύ να πεις επακριβώς το τι σημαίνει. Και θα δυσκολευτείς σαν άνθρωπος, πρώτον θα είσαι κακός επαγγελματίας, θα δυσκολευτείς σαν άνθρωπος να το πεις επακριβώς. Και
Και από τη στιγμή που δεν μεταδώσεις σωστά το μήνυμα, έχεις πρόβλημα. Θα πρέπει να αρχίσεις μετά να συμμαζεύεις τα ασημάζευτα. Και ο σκοπός της πώλησης δεν είναι να συμμαζεύεις τα ασημάζευτα, αλλά να χτίζεις δουλειά, να χτίζεις γέφυρες, να μην γκρεμίζεις γέφυρες. Ωραία. Και το κομμάτι, κρατάω και τη λέξη συνεργάτες, σε μία πώληση δεν είμαστε απαραίτητος μόνοι μας. Μπορεί να έρθουν δύο άνθρωποι, είτε για να μας ακούσουν, είτε να συνεργαστούν. Άλλο πράγμα να μας κάνει κάποιος, άλλο να μας κάνει ο δεύτερος. Παραδείγματος χάρη, εδώ έχουμε χορηγό το ποδήλατο και δίνει hot dog. Σωστά. Θα μπορούσαμε, υποτιθέμενα, να κατέβουμε εμείς κάτω τώρα, να πάρουμε τα hot dog που περίσσεψαν και να πάμε σαν ομάδα να τα πουλήσουμε. Εάν ήμασταν εμείς οι 7 που είμαστε εδώ μέσα αυτή τη στιγμή, δεν θα κάναμε το ίδιο πράγμα, θα λέγαμε με μια φωνή «Γεια σας, 7 άτομα, θέλεις ένα hot dog?» Όχι. Κάποιος πιθανόν να έκανε κάποιο θεατρικό, ο επόμενος να έκανε την πάσα και ο τρίτος να έλεγε «Μουστάρδα να βάλω?» Έτσι δεν είναι? Εδώ τώρα η συνεργασία είναι ολόκληρη επιστήμη και πρέπει, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να βρίσκουμε ανθρώπους που ρωτάνε όμορφα. Γιατί στη δικιά μου δουλειά έχω την ανάγκη να μάθω κάποια πράγματα ούτως ώστε να προσφέρω. Δεν μπορώ να σου δώσω. Οπότε ψάχνω ποιος ρωτάει όμορφα. Αυτόν το βάζω στην πρώτη γραμμή. Εσύ θα σκάσεις ένα χαμόγελο και θα ρωτήσεις. Θα πάμε μετά στον επόμενο, όπου θα ρωτήσει τη συμπληρωματική ερώτηση. Και μετά, αν ο πελάτης είναι άντρας ή γυναίκα, θα πάει να σερβίρει ο Μινάς ή η Μαρίνα. Μινάς δεν είναι? Ωραία. Καταλάβατε? Και το πώς γίνεται η πάσα, ας πούμε, μπαίνει αυτή τη στιγμή μία γυναίκα. Θα την σερβίρει απαραίτητος άντρας? Όχι. Εδώ πρέπει να υπάρχει μια συνεργασία και υπάρχουν πάρα πολλές δομές όπου επιτάσσουν και αλλαγή στην εξυπηρέτηση. Έτσι δεν είναι? Χτύπησα εγώ την πόρτα του Δημήτρη 3 φορές ανεπιτυχώς. Σημαίνει ότι είτε η τεχνική μου δεν του άρεσε, είτε η ανθρωποχημία μας, πολλά πράγματα μπορεί να μην πηγαίνουν καλά. Και εδώ έβαλα και μια παράμετρο. Εγώ απέτυχα χτυπώντας την πόρτα του Δημήτρη. Όχι. Το ότι δεν ψώνισε ο Δημήτρης από εμένα δεν σημαίνει ότι εγώ δεν είμαι καλός στις πωλήσεις. Και θα το δούμε και παρακάτω στο κομμάτι της ψυχολογίας, ότι επουδενή δεν πρέπει να κατεβάζουμε τα μούτρα. Για το κομμάτι της απόρριψης μιλάω. Οπότε κρατάμε και τους συνεργάτες, συνεργατική πώληση, που σηκώνει πολύ κουβέντα, αλλά και την ομοιομορφία ακόμη και στο λάθος.